Κυρίες και κύριοι επίσημοι, αγαπητοί μάχημοι παιδαγωγοί από τους παιδικούς σταθμούς και τα νηπιαγωγεία όλης της χώρας, σας καλωσορίζουμε στη σημερινή κορυφαία επιστημονική διοργάνωση του συνδέσμου μας. Μια κορυφαία επιστημονική διοργάνωση η οποία ευελπιστεί να αποτελέσει πραγματικά ένα πολύ σημαντικό επιστημονικό γεγονός όσον αφορά τη διασφάλιση της ποιότητας στον χώρο των παιδικών σταθμών και επίσης την ανάδειξη του σημαντικού ρόλου της προσχολικής αγωγής όπως υφίσταται σήμερα στη χώρα μας. Κύριε Δήμαρχε, σήμερα νομίζω καταλαβαίνετε για ποιο λόγο αρνηθήκαμε να δεχτούμε την εξαιρετική πρότασή σας να κάνουμε το συνέδριο στο πολύ ωραίο χώρο που έχετε στο Δήμο Καλαμαριάς. Ο Σύνδεσμος αντιμετωπίζει πρόβλημα. Βλέπετε την αθρώα συμμετοχή των συναδέλφων. Αναγκαστήκαμε να αρνηθούμε σε κάποιους να παρακολουθήσουν τις εργασίες και υποτίθεται ότι επιλέξαμε το μεγαλύτερο ξενοδοχείο ακριβώς για να ικανοποιήσουμε όσο το δυνατόν τους περισσότερους. Αγαπητοί συνάδελφοι, είναι αναμφισβήτητο γεγονός ότι ο χώρος της προσχολικής αγωγής ίσως είναι ο σημαντικότερος χώρος της εκπαίδευσης. Κατά τη διάρκεια της προσχολικής ηλικίας γνωρίζουμε όλοι μας ότι δομείται το μεγαλύτερο ποσοστό της προσωπικότητας και της νοημοσύνης του ανθρώπου. Το θέμα το οποίο επιλέξαμε είναι πολύ σημαντικό γιατί ασχολείται με την αξιολόγηση και την έρευνα δράσης. Δύο στοιχεία που αναμφισβήτητα εξασφαλίζουν την ποιότητα, κάνουν επιστημονικότερο το ρόλο των παιδαγωγών και πιστεύουμε ποιοτικότερο τον προβληματισμό τους. Πριν όμως κανείς ασχοληθεί με την αξιολόγηση της καθημερινότητας μέσα στον χώρο της τάξης, μέσα στον χώρο της καθημερινής μάχημης εργασίας του παιδαγωγού, ίσως θα πρέπει να ασχοληθεί με την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού συστήματος στη χώρα μας. Μία αξιολόγηση η οποία θα αναδείξει ότι η διχοτόμηση της προσχολικής αγωγής, νηπιαγωγεία παιδική σταθμή, παιδαγωγικές σχολές ΤΕΙ-ΑΗ, είναι αυτή η οποία έχει δημιουργήσει μεγάλα διέξοδα, ανισότητες, διαφορές ανάμεσα στους μάχημους παιδαγωγούς και ανάμεσα στα παιδιά της προσχολικής ηλικίας. Οι ραγδαίες κοινωνικές και οικονομικές εξελίξεις που συμβαίνουν σήμερα, η πολυπολιτισμική κοινωνία, οι ανάγκες της κοινωνίας, οι ανάγκες των γονέων, η ανάγκη για εξυγχρονισμό καθιστούν πλέον αναγκαιότητα την καθιέρωση ενιαίου συστήματος προσχολικής αγωγής και εκπαίδευσης με τομή στο εκπαιδευτικό σύστημα, καθιέρωση δηλαδή μίας σχολής παιδαγωγικής και ενιαία υψηλού επίπεδου πανεπιστημιακού εκπαίδευση παιδαγωγών προσχολικής ηλικίας. Ο σύνδεσμός μας, από βήματος αυτού του συνεδρίου, ενημερώνει τα μέλη και τους φίλους του ότι έχει ήδη επεξεργαστεί πρόταση η οποία επί μορφή ψηφίσματος βρίσκεται στη γραμματεία και σας καλούμε, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί επίσημοι προσκεκλημένοι μας, να γίνετε πρεσβευτές καλής θέλησης για να περπατήσει αυτή η πρόταση στην κοινωνία. Είναι μία πρόταση η οποία είναι ρεαλιστική, μία πρόταση η οποία ταυτίζεται με τις επιταγές και τις έρευνες των επιστημών της παιδαγωγικής και ψυχολογίας και μία πρόταση στην οποία μας οδηγεί η οδηγία της Ευρωπαϊκής Κοινότητας. Θέλουμε να ελπίζουμε ότι μέσα από τις εργασίες αυτού του συνεδρίου θα πάρετε εφόδια για το καθημερινό σας έργο, την καθημερινή σας δουλειά και θέλουμε να ελπίζουμε ότι θα σας έχουμε πάντα όπως μέχρι σήμερα αρρωγούς και συμπαραστάτες στο δύσκολο έργο μας. Κυρίες και κύριοι, με την ευκαιρία της διοργάνωσης αυτού του συνεδρίου, συνυπάρχουν σε αυτή την αίθουσα 5 πανεπιστήμια. Το Πανεπιστήμιο το Καποδιστριακό των Αθηνών, το Αριστοτέλειο, της Ράκης, των Ιωαννίνων, της Θεσσαλονίκης, του Αιγαίου
Και επίσης υπάρχουν όλα τα τμήματα προσχολικής αγωγής και περφωτιπιοκομείας στον ΤΕΗ, Αθήνας, Θεσσαλονίκης και Ηπείρου. Μέσα σε αυτή την αίθουσα βρίσκονται μάχημοι παιδαγωγοί από όλους τους κλάδους. Η κοινωνία, η βάση μίλησε. Η απόφαση ανήκει στην πολιτεία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.